2016 European Beach Volleyball Championship Under 22 Women's Gold Medal Match. Presentation of the referees. First referee from Portugal, Mrs. Sandra De Veza. Second referee, φυσικά από την Ελλάδα, η κυρία Παναγιώτα Ράντζιου. Presentation of the teams from one side, wearing the black tops and representing Latvia. With the number one, 18 years old, put your hands together for Tina Graudina. With the number two, 19 years old, make some noise for Anastasia Ganchenoka. On the other side, wearing the blue tops, representing Poland. 21 years old, number one for Katarzyna Kosiolek. 21 years old as well, number two for Jagoda Kruznicka, Polska. Showtime, party time, beach volleyball time, we are here right now. First one goes to Poland. Come on! Come on! There's net touch. Six! Come on! Six! Έπαιξαν πιλιάρδες στην άμυνα, τρίσποντο. Ο πόντος όμως πήγε στην ομάδα της Λετωνίας και είναι ο πρώτος για το πρώτο σετ του μεγάλου τελικού. Αουτά και ισοπαλία 2-2.
Με το σκορ στο 4-3 έχουμε την πρώτη αλλαγή τερέν. Θα κερδίσει το blockout έξυπνα. Ισοπαλία εκ νέου 4-4. Έτσι, smart play by Poland's number 2, Różniczka. Block, Polska. Η μπάλα ήταν μέσα, άγγιξε τη γραμμή, έστω και λίγο να κουνηθεί η γραμμή. Η μπάλα θεωρείται μέσα. Cross out, Polska once again. Με το σκορ στο 6-8, αλλάξουν τερέν για ακόμα μια φορά, αλλά γίνεται κάθε 7 πόντους, όπως καλά έχετε μάθει. Κυριαρχεί πάνω στο φιλέ, η Λετωνή με το νούμερο 1 Τίνα Γκραουντίνα, αλλά θα κάνει επαφή με το φιλέ. Έτσι λοιπόν αποτέλεσμα είναι ο 10ος πολωνικός πόντος. Κόσιολε, μια από τις καλύτερες αθλήτριες στην ηλικία της στον κόσμο, έχει φτάσει 2 φορές σε τελικό τουρνουά κάτω των 22, δεν έχει καταφέρει καμία φορά να το κερδίσει, θέλει να το κάνει φέτος. This is the third time for Kociolek in the under-22 tournament final. Today, she wants to win the match, she wants the gold medal. Back in action after the timeout. From one side, were the supporters for Latvia. Let me hear you. 1, 2, 3, 4, 5, 6. On the other side, Polska.
Only 2, 3. Αξίζουν ένα χειροκρότημα. Να μετρήσουν αντίστροφα προς το χρυσό μετάλλιο. Πολύ πολύ όμορφα, δυνατά, εκεί που δεν υπάρχει πολωνική άμυνα. One to DDO. One to DDO. 3-2-1. Υπήρξε παράβαση, προσπάθεια για πάσα. Double touch trying to set the ball. Point for Latvia and technical timeout. Επιστρέφω στους πόντους, οι Πολωνές. Δεν πιστεύω να κρυώνει κανείς. Κρυώνει κανείς. Κρυώνει κανείς. Κρυώνει κανείς. Για πάμε ρυθμικά όλοι, για να ακούσουν λίγο τα χέρια σας. Για πάμε να βλέπω κίνηση. Έλα, όλοι, όλοι. Απόψε για να νιώσεις, όπως δεν ένιωσες ποτέ. Everybody. Nice, nice, nice on the small diagon. Koscielek. Στη δισκοτέκ, στη παλιά δισκοτέκ. Πού? Στη δισκοτέκ, στη παλιά δισκοτέκ. Αναστασία. Για την Λετωνία. Βούτυξαν την άμυνα. Ο πόντος όμως θα πάει προς Λετωνία μεριά. Όλα αυτά στο πρώτο σετ του τελικού των γυναικών.
Πασάρω δίχους βάνα και οι μπαρμπάδες στις διαβάσεις τρέχουν μύτους πάνω σπάτα. Φοράω το δερμάτινο και έτσι ζητώ ανέλα και κάνω μια κολλά μπροστά στην μπαρμπαρέλα. Too long. Πάμε να κουνηθούμε κάτω από τη δισκοπάτα. Τώρα από DJ μιξάρει κορυδιάλα. Χορεύω Michael Jackson με καμαρώνουν όλοι. Και άσπρη μου η κάτσα μας χωρίζει στο στραβόλι. Κοίταν όλοι τους η Σοφία και στα βάρος. Το χαμόγελο σου λείπει η ζωή μου η μισή. Γιατί είναι δικός σου. Polska, point number 19. Καπνό ψάχνω τριγύρω μου και προσπαθώ να σε βρω. Στη δισκοτέκη Τίνα Γκραουντίνα, 18 ετών, Στάδιο που είναι σε ένα τελικό πάνω σε ένα μιας μαγικό κατηγορίας κάτω των 22. On the line from Αναστασία. Θα πετάξουμε. Smart. Αξίζει ένα χειροκρότημα. Τσιφάει τον 20ο πόντο. Set point για την Πολωνία. Έτσι. Η γη γυρίζει, το σετάκι γυρίζει. Για να δούμε. «15-20». Αλλαγή τερέ. Παραμένει set point για την Πολωνία με 5 ευκαιρίες. Τίνα Γκραουντίνα για την Λετωνία. Και με αυτόν τον τρόπο, κυρίες και κύριοι, το τέλος του πρώτου σετ θα πάει στην Πολωνία με 21-16. Τελικός των γυναικών εδώ στο Vanguard Sports Club. Δεύτερο σετ, πρώτο σερβις για την ομάδα της Πολωνίας και την Κότσιολεκ.
Δεν βγαίνει η μπάλα παρά την προσπάθεια στην άμυνα από την Τζάκο. On the diagon. Η μπάλα δεν της κάνει το χατήρι να περάσει στο απέναντι τερέν. Στο ποντάκι να πάει στην Λετωνία. Nice, nice, nice. Seems like an ace. Λετωνία. Τίνα Γκραουντίνα. Έρχομαι να σε πάρω από το σχολείο. Ξεκαμπάλε και καμπάλε το εργαλείο. Ξέρεις όταν σε βλέπω παραλίο. Γέμισε το βιβλίο. Και αφήσα το τραπέζι σου. Πάρε το παρέο και φορέ το μπραζίλ σου. Ξέρω δεν σ' αφήνουν οι γονείς σου. Πες θα πάω σε μια φίλη μου και κανονείς σου. Κάνε κοπάνα, πάμε παραλία. Πάμε να γράψουμε. Με τα γλυφάτα τα κάνα σπινάκι. Δύο καρδιές μες στο καμπριολέ. Πες μες στο καμπριολέ. Πάμε για κάνα καφέ. Πες μες στο καμπριολέ. Πες μες στο καμπριολέ. Πάμε για κάνα καφέ. Πες μες στο καμπριολέ. Πάμε για κάνα καφέ. Πιο δυνατά στο δεύτερο σετ. Η ομάδα της Λετωνίας. Διαγώνιο πήρε ακριβώς πάνω στην πλάγια γραμμή. Βλέπω πολλά κοριτσάκια σήμερα. Υπήρξε επαφή στην άμυνα από την Γκραουντίνα. Βλέπω πολλά κοριτσάκια σήμερα. Κοριτσάκια έχουμε πολλά σήμερα εδώ. Πάνω από το μπλοκ, Αναστασία. Βλέπω πολλά κοριτσάκια σήμερα. Το είπαμε αυτό. Και μου θυμίζει εκείνο το τραγουδάκι που πήγαινε. Τα κορίτσια. No block, no problem for Κότσιολε. Και αγοράκια όμως έχουμε. Τα κορίτσια ξενύχτανε μόνα δυο. Cross, sat και αγοράκια, έτσι. Τα αγοράκια είναι εδώ. Είστε εδώ. Τα αγοράκια ξενύχτανε. Serve on the net. Point for Poland. Και παίζω cross. Δεν θα βρει την μπάλα όπως θα ήθελε. Ισοφαρίζουν 7-7 οι Πολωνές. Δεύτερο σετ του μεγάλου τελικού. Άλλη μια φάση καρμπών, σαν να τις μαγνητίζει με το σέρβις της και δεν μπορούν να ανταποκριθούν στην υποδοχή. One more time, nice serve and ace. Jakoda, Polska.
Και με το σκορ στο 9-7 πάμε ευσπεσμένα σε time out που ζήτησαν τα κορίτσια από την Λετωνία. Δεν μοιάζουν τα πράγματα να πηγαίνουν καλά για τη Λετωνία, σίγουρα όμως θα δούμε την αντίδρασή τους. Δυνατά, δυνατά, για να ακούσω παρακαλώ πολύ, χειροκρότημα για τη Λετωνία. Cross-shot, Πόλσκα. Το πάρκι δεν σταματάει εδώ στο beach volley, εδώ στο Avant Cars Sports Club. Έτσι, έξυπνα. Πάνω τριπλός. Αυτό είναι ένα καλό σέρβις. Η ομάδα της Λετωνίας πλησιάζει τον ένα πόντο, 10-11. Συμπληρώσαμε 21 περιμέρας πόντους και πάμε σε τεχνικό time out. Μπλοκ. Για πάμε με τις δύο ομάδες, σε κάθε φάση δίνουμε ρυθμό στις ομάδες. Για πάμε. Πήγε να βγάλει μια υπόγεια άμυνα μέσα από την άμμο. Ένα χειροκρότημα, πολύ έξυπνα. No look pass. On two. Ισοπαλία εκ νέου, 13-13.
Λάτβια, Αναστάσια. Και προβάδισμα μετά από αρκετή ώρα για τα δύο κορίτσια από την Λετωνία. Εκτελεί το πέναλτι στο φιλέ. Τίνα Γκραουντίνα. Latvia is rising high, 15-13. Το μαγαζί στα τραπεζιά όλοι ψηλά να χορέψουμε αγκαλιά, τραγουδίστε όλοι μαζί να το σημαίνει. Ακριβώς πάνω στην πλάγια γραμμή. Το σκορ στο 14-15. Από την παραλία από Αλέπο στην Ελέγχη μέχρι τον Ευκλήδη που τα σύνορα του έχει. Παλιδιώτικη ζωή, μαλιτία μες στα βάρκα, δρόμοι υποδομές, πόλη πώς τα... Εκεί θα βρεις τα πάντα και κλεμμένα κινητά. Μαύροι που παίζουν μπάσκετ, πόντιοι και Αλβανοί. Φασαρίες, ιστορίες μόνο με μια φωνή. Αγρία όμορφια, σαλονικιώτικο στυλάκι. Τα ξέρω όλα απ' έξω, κάθε δρόμο και σοκάκι. Σωστινίζει το θυμάμαι, αλλά εγώ τα έχω ζήσει. Και έβαπα τους τύπους μου ότι εγώ ήταν στο νου μου. Κυνήγι τα πολλά, μαχαιριές και ιστορίες. Το τρέσαγα το βράδυ, τσαμπουκάδες συμμορίες. Καπώνε Βραζιλιάνο, το πάλι. Ακριβώς πάνω στη γραμμή Αναστάσια. 19 ετών. Η Λετωνή που στέλνει τις δύο ομάδες σε time out. Για να δώσουμε λίγο ρυθμό στις ομάδες, να κάνουμε λίγο τα χεράκια μας να τα ακούσω. Με το ρυθμό, το ξέρουμε το ρυθμό. Φτιάχνουν οι Έλληνες κυκλώματα κι ιστορία οι παρέες. Για πάμε τώρα. Είμαστε, δεν είμαστε τίποτα, δεν είμαστε βρε. Έλα, είμαστε Ελλάδα. Είμαστε Μακεδονία. Και στις νύχτες του λαμπόδιασμα με κι ο Άλκης ο μικρός μας. Για να σβήξει παλιές και αναμένες τροχές με το ροκ του μέλλοντος μας. Αυτός είναι ένας άσος. 19-15 το comeback συνεχίζεται. Η ομάδα της Λετωνίας με 4 πόντους στο προβάδισμα. Η μπάλα ήταν έξω. 20-15 και σε αυτό το σημείο, κυρίες και κύριοι, έχουμε set point για τη Λετωνία. Θα κάνουμε λίγο θόρυβο για Λετωνία και Πολωνία. Everybody, everybody, put your hands up. Hey, hey. Για να βλέπω εκεί απέναντι, δεν βλέπω πολύ κίνηση, παρακαλώ πολύ. Δυνατά διαγώνια, 21-15. Τέλος το δεύτερο σετ. Χρόνια και χρόνια τώρα το δίγυρνο σαν πολύ περιπλανόμενο. Μες στη ξενιτιά, μες στη μοναξιά που δεν την αντέχω άλλο πια. Για την οστανό, για την αχαρό, την αγάπη μου και Έχουμε τρίτο και τελευταίο καθοριστικό σετ που θα κρίνει την νικήτρια ομάδα, θα κρίνει το χρυσό μετάλλιο.
δεν είπαν αντίο. Για την ίσου, τη διπλανή σου, δυνατά στην αυλή τη φωνή σου. Τα πρώτα μας πάρτι, κάπου το Μάρτι, η πρώτη γυναίκα μαζί στο κρεβάτι. Όταν πηγαίναμε μαζί όλοι, καθόσουν στο πλάνο. Επιστρέφουμε στην αγωνιστική δράση. Τρίτο σετ. Πρώτο σετ για την ομάδα της Πολωνίας με την Κόσιολε. Over the block, first point goes to Latvia. Αξίζει ένα χειροκρότημα παρότι δεν έφτασε στην μπάλα. Εξαιρετικό σπριτ. This is Latvia, this is Tina Graudina. 18 μόλις ετών. Tina Graudina. Bomba. Un movimiento sensual, sensual. Un movimiento muy sexy, sexy. Un movimiento muy sexy, sexy. Ya que se viene el africano con el baile. Η μπάλα ήταν έξω, πρώτος πόντος για την Πολωνία. Κώστα, πώς το βλέπεις το παιχνίδι, πού θα κάτσει η πύλια, Λετωνία ή Πολωνία? Ξέρεις ότι ποτέ δεν αποφασίζει, αλλά μπορεί να αποφασίσει το κοινό. Πώς θα αποφασίσει το κοινό? Κάνε την κατάλληλη ερώτηση. Nice rally, nice rally. Για να δούμε λοιπόν ποιοι θέλουν να κερδίσει η ομάδα της Λετωνίας με ένα δυνατό χειροκρότημα. Applause for Latvia. Και για να δούμε ποιοι θέλουν να κερδίσει η ομάδα της Πολωνίας. Για να ακούσω για την Πολωνία. Πάντα μοιρασμένο το κοινό. Εξαιρετικό πέρασμα με αυτό το poke shot, με τα δάχτυλα λυγισμένα δηλαδή. Το σέρβισε στο φιλέ, έκτος πόντος για τα κορίτσια από τη Λετωνία, Τίνα και Αναστάσια. Τέλειο. Αυτή η λόμπα, το πίσω μέρος του γηπέδου. Outside point for Bonska. Outside.
Λάτβια. Λάτβια. Και με το σκορ στο 8-5. Πάμε σε time out. Θυμίζουμε αμέσως μετά ο μεγάλος τελικός των ανδρών. Coming next gold medal match. Norway versus Austria. Τελευταίος αγώνας σήμερα, αμέσως μετά λοιπόν ο μεγάλος τελικός των ανδρών. Σίγουρα θα είναι πολύ θεαματικός στην Νορβηγία κοντά στην ομάδα της Αυστρίας. Ξεσκονίζει τη γραμμή, τσιμπάει τον άσο, τσιμπάει το ένα το ποντάκι. Εξαιρετικό, αξίζει χειροκρότημα, υψηλή τεχνική, no look πέρασμα. Μας έστειλε εκεί εμάς, αδιάβαστους, κατά αυτή την αντίπαλη άμυνα, που μείναν αγάλματα. Αξίζουν τα χειροκρότηματα σε κάθε φάση. Η ομάδα της Πολωνίας πιο εμπειρή, 21 ετών και οι δύο αθλήτριες. Σίγουρα θα περιμένει να κάνει το comeback. Αλλά και τα κορίτσια από τη Λετωνία φαίνονται αποφασισμένα να κρεμάσουν στο στήθος τους το χρυσό μετάλλιο. It was outside, one more point, point number 11 for the Latvian duo. Για ακόμη εκεί που δεν υπάρχει άμυνα. Λάθος πάνω στο φιλέ, από την Κόσιολε. Θα τελειώσει ο Κόσιολε και έχει δύο δεύτερες θέσεις σε ευρωπαϊκό τουρνουά κάτω των 22. Τρίτη σημερινή φορά της έναν τελικό. Λάτβια! Και 14-8 κυρίες και κύριοι,
set match και gold medal point for Latvia. Η απάντηση από την Πολωνία 9-14, παραμένει gold medal point με 5 ευκαιρίες για την Λετωνία. Για πάμε ρυθμικά να ακούσουμε για τις δύο ομάδες. Τέλος του αγώνα, κυρίες και κύριοι, νικήτρια ομάδα winning team, gold medal match, European champions under 22, the team from Latvia, Tina Graudin, Anastasia Kravnesnoka. Δεύτερη θέση, second place, silver medal for Poland, Katarzyna Koszkolek, Jagoda Grudzyńska.